Έχεις σκεφτεί ποτέ ότι οι πιο κοντινοί σου άνθρωποι μπορεί να χρησιμοποιούν αόρατες ψυχολογικές παγίδες για να υπαγορεύουν την κάθε σου κίνηση? Σε αυτή την ανάλυση του ORIC Protocol αποδομούμε τις 3 πιο κοινές τακτικές χειραγώγησης που χρησιμοποιούν οι ναρκισσιστές για να σε ελέγχουν, διασφαλίζοντας ότι δεν θα βρεθείς ποτέ ξανά σε θέση αδυναμίας. Αν αυτή τη στιγμή βαδίζεις μέσα σε μια ομίχλη και νιώθεις κυριευμένος από σύγχυση, τότε σταμάτα να αγνοείς τα σημάδια. Σταμάτα να παραμένεις εγκλωβισμένος σε έναν κύκλο συναισθηματικής εξάντλησης, ο οποίος απλά θα επιδεινώνεται με τον χρόνο. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί μια παγίδα των νάρκισσων είναι τόσο ανεπαίσθητη που τα περισσότερα θύματα την μπερδεύουν με την αγάπη. Αν καταφέρεις να αναγνωρίζεις τη διαφορά, θα αλλάξεις ριζικά τη ζωή σου. Παγίδα πρώτη. Το βάθρο της εξάρτησης. Στην αρχή, ο ναρκισσιστής θα σε αντιμετωπίσει ως το πιο σημαντικό πρόσωπο στον κόσμο. Σε κατακλείζει με φιλοφρονήσεις, συνεχή μηνύματα και απεριόριστη προσοχή. Σε κάνει να νιώθεις ότι επιτέλους βρήκες κάποιον που σε καταλαβαίνει απόλυτα. Αυτό είναι το λεγόμενο love bombing. Όμως η σκοτεινή αλήθεια είναι διαφορετική. Δεν σε ερωτεύονται. Κατασκευάζουν ένα κλουβί. Σε τοποθετούν σε ένα ψηλό βάθρο, αποκλειστικά και μόνο για να ελέγχουν εκείνη τη στιγμή και την ένταση της πτώσης σου. Μόλις βεβαιωθούν ότι είσαι εθισμένος στην αποδοχή τους, θα απομακρυνθούν απότομα. Αυτό σε αναγκάζει να εκλιπαρείς για την ίδια στοργή που κάποτε σου παρήχαν απλόχερα, παραχωρώντας τους τον πλήρη έλεγχο των συναισθημάτων σου. Quick Science. Το φαινόμενο Zeigarnik. Η νοητική παγίδα. Ο εγκέφαλός σου απεχθάνεται τις ημιτελείς υποθέσεις. Ένας χειριστικός θα ξεκινήσει μια βαθιά συζήτηση και θα την αφήσει να αιωρείται, δημιουργώντας έναν νοητικό φαύλο κύκλο. Θα περάσεις τις επόμενες 48 ώρες σκεπτόμενος αυτή την υπόθεση. Απλά και μόνο επειδή ο εγκέφαλός σου προσπαθεί να κλείσει το αρχείο. Αν αρνείσαι να επιτρέψεις σε τρίτους να απικίζουν τις σκέψεις σου, η ανάκτηση του ελέγχου σου ξεκινά εδώ. Κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι για να είσαι σίγουρος ότι θα βλέπεις πρώτος όλες τις στρατηγικές αναλύσεις της ομάδας μας. Δεύτερη παγίδα. Η θόλωση της πραγματικότητας. Η δεύτερη παγίδα είναι πολύ πιο επικίνδυνη. Είναι η τακτική του gaslighting. Έχει τύχει ποτέ να είσαι 100% σίγουρος για ένα γεγονός και κάποιος άλλος να επιμένει ότι το θυμάσαι λάθος ή ότι είσαι υπερβολικά ευαίσθητος? Πρόκειται για μια μεθοδευμένη κίνηση με σκοπό να σταματήσεις να εμπιστεύεσαι τον ίδιο σου τον εγκέφαλο. Θα επιστρατεύσουν μικρά ψέματα για πράγματα που συνέβησαν πριν από μόλις λίγα λεπτά. Σταδιακά αρχίζεις να βασίζεσαι στη δική τους εκδοχή για την αλήθεια, επειδή δεν εμπιστεύεσαι πλέον τις ίδιες σου τις αισθήσεις. Όταν χάνεις την ικανότητα να βασίζεσαι στην κρίση σου, μετατρέπεσαι σε μια μαριονέτα που καθοδηγείται εύκολα. Το gaslighting είναι ένας βουβός τρόπος για να διαγραφεί η ταυτότητά σου, μέχρι να απομείνει μόνο η δική τους φωνή μέσα στο μυαλό σου. Quick Science. Το φαινόμενο Ben Franklin. Ο ψεύτικος δεσμός. Ήξερες ότι το να ζητάς από κάποιον μια μικρή ασήμαντη χάρη τον κάνει να σε συμπαθεί περισσότερο? Ο εγκέφαλος του εκλογικεύει ως εξής: μόλις τον βοήθησα, άρα μάλλον τον συμπαθώ. Οι χειριστικοί χρησιμοποιούν αυτό το τέχνασμα για να σε κάνουν να νιώσεις δεμένος μαζί τους, καθώς προετοιμάζουν το τελικό χτύπημα. Για να εξουδετερώσεις κάθε απόπειρα χειραγώγησης, κατέβασε τώρα δωρεάν το εγχειρίδιο κοινωνικής άμυνας από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Αν είσαι έτοιμος να περάσεις από την άμυνα στην επίθεση, στην ίδια σελίδα θα βρεις το πρωτόκολλο για την κοινωνική κυριαρχία. Εκεί ξεκλειδώνεις τις πραγματικά προχωρημένες τεχνικές ψυχολογικού ελέγχου, που είναι υπερβολικά σκοτεινές για να ανέβουν στο YouTube. Παγίδα τρίτη. Ο αόρατος ανταγωνιστής. Η τρίτη παγίδα είναι η πιο επώδυνη. Είναι η στρατηγική της τριγωνοποίησης.
Αυτό συμβαίνει όταν ο χειραγωγός εισάγει ένα τρίτο πρόσωπο στη δυναμική σας, έναν πρώην σύντροφο, έναν συνάδελφο ή ακόμα και ένα υποτιθέμενο τέλειο φίλο. Αποκλειστικά και μόνο για να σου προκαλέσει ανασφάλεια και ζήλια. Θα σε συγκρίνει συνεχώς με αυτό το άτομο, υπογραμμίζοντας τα δικά σου ελαττώματα, ενώ παράλληλα θα εξυμνεί τα προτερήματα του άλλου. Θα πιάσεις τον εαυτό σου να εργάζεται 2 φορές σκληρότερα απλά και μόνο για να ξανακερδίσεις την έγκρισή του και να αποδείξεις την αξία σου έναντι του αντιπάλου. Αυτό σε κρατά σε μια κατάσταση διαρκούς ανταγωνισμού. Είσαι τόσο απασχολημένος παλεύοντας για την προσοχή του, ώστε να μην παρατηρείς πόσο άσχημα σου συμπεριφέρεται. Είναι ένα παιχνίδι όπου εκείνη είναι ο δικαστής και ο μόνος τρόπος να νικήσεις είναι να σταματήσεις να παίζεις. Πώς σπάς λοιπόν αυτές τις παγίδες πριν σε διαλύσουν? Το κρυφό σου όπλο είναι το τείχος της σιωπής. Όταν ο ναρκισσιστής προσπαθήσει να θολώσει την πραγματικότητά σου ή να ξεκινήσει έναν τεχνητό ανταγωνισμό, μην αντιδικήσεις και μην αμυνθείς. Αντίθετα, χρησιμοποίησε αυτές ακριβώς τις φράσεις «Ακούω αυτά που λες, αλλά εγώ γνωρίζω τη δική μου αλήθεια». Ή απλά πες «Δεν με ενδιαφέρει να ανταγωνιστώ για την προσοχή σου». Διατηρώντας την ψυχραιμία σου και αρνούμενος να προσφέρεις μια συναισθηματική αντίδραση, τους στερείς το καύσιμο που χρειάζονται για να σε ελέγξουν. Αναζητούν μια μαριονέτα. Όταν σταματάς να χορεύεις στο ρυθμό τους, χάνουν την ισχύ τους ακαριέα. Εφάρμοσε ποτέ κανείς αυτές τις τεχνικές εναντίον σου? Ή μήπως έχεις χρησιμοποιήσει κάποια από αυτές εσύ ο ίδιος? Γράψε μας την εμπειρία σου στα σχόλια. Quick Science, το φαινόμενο του χαμελέοντα, η ταυτότητα του χειριστικού. Ένας χειριστικός άνθρωπος δεν έχει προσωπικότητα. Έχει έναν καθρέφτη. Τις πρώτες 7 μέρες δεν σου δείχνει ποιος πραγματικά είναι. Αντανακλά αυτό που εσύ θα ήθελες να είναι. Δεν γοητεύεσαι από ένα πραγματικό πρόσωπο. Ερωτεύεσαι την ίδια την αντανάκλασή σου. Θυμάσαι την ανεπαίσθητη παγίδα που ανέφερα στην αρχή. Λέγεται future faking. Είναι η κατασκευή ενός ψεύτικου μέλλοντος, όπου σου υπόσχονται μια ιδανική ζωή αργότερα, απλώς και μόνο για να αποδεχτείς την κακοποίηση σήμερα. Μην επιτρέψεις σε μια πλασματική υπόσχεση να σε κρατήσει εγκλωβισμένο σε μια πραγματική φυλακή. Αν έχεις νιώσει ποτέ ότι χάνεις τον εαυτό σου από τα παιχνίδια κάποιου άλλου, προστάτευσε το μυαλό σου με την αλήθεια. Μείνε ένα βήμα μπροστά και μην εμπιστευτείς ποτέ τη μάσκα τους. Αλλά το να μάθεις να αποφεύγεις τις παγίδες τους δεν είναι ποτέ αρκετό από μόνο του. Για να μη σου ξανασυμβεί, πρέπει να μάθεις πως να εκπέμπεις εσύ το σήμα που αναγκάζει τους άλλους να υποταχθούν στην εξουσία σου, το απόλυτο εργαλείο σκοτεινής ψυχολογίας για κοινωνική κυριαρχία, το σήμα Α. Μάθε πως να κυριαρχείς πριν οι άλλοι καταλάβουν καν το παιχνίδι σου. Το βίντεο σε περιμένει ήδη στην οθόνη σου. Κάνε κλικ τώρα. Αν βρήκες αξία σε όσα συζητήσαμε σήμερα, κάνε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι. Θα σε δω στην επόμενη ανάλυση.